Αγαπημένοι φίλοι, είμαι η Κατερίνα Κωστάκη, ενορατική συγγραφέα, ποιήτρια, θεραπεύτρια και δημιουργός του Academy of Inner Light Network. Σε αυτό το βίντεο θα σας διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα από το βιβλίο The Reiki Touch του William Leerand, το οποίο μπορείτε να βρείτε μέσα στην ομάδα με τον τίτλο «Ανταλλαγή εμπειριών μέσα από το Reiki». Η συγκεκριμένη ομάδα είναι δημιουργία του Ιαθήν και της πολύ αγαπημένης μου δασκάλας Αθηνάς Σαλονίδου. Πώς μαθαίνει κάποιος Reiki? Το Reiki μαθαίνεται σε σχολές και με εργασίες που γίνονται εκεί. Και καθώς υπάρχουν θέματα του Reiki που μαθαίνονται με μέθοδο, όπως οι θέσεις των χεριών κατά τη διάρκεια θεραπείας, πώς να κάνουμε διερεύνηση, scanning, πώς να σχηματίσουμε τα σύμβολα, η πραγματική τεχνική του να γίνει κάποιος κανάλι του Reiki δεν μαθαίνεται με αυτόν τον τρόπο. Η δυνατότητα να γίνει κάποιος κανάλι του Reiki είναι ένα δώρο που δίνεται στους μαθητές κατά τη διάρκεια μιας διαδικασίας συντονισμών. Ο δάσκαλος προβαίνει σε συντονισμούς, αν και ο δάσκαλος είναι μόνο το κανάλι μέσω του οποίου η ενέργεια των συντονισμών περνά, καθώς η ενέργεια των συντονισμών έρχεται στην πραγματικότητα κατευθείαν από την ανώτερη δύναμη. Κατά τη διάρκεια των συντονισμών, το ενεργειακό σύστημα των μαθητών συντονίζεται και ενδυναμώνεται και νέα μονοπάτια ανοίγονται, μέσω των οποίων η ενέργεια του Reiki μπορεί να ρέει. Η διαδικασία έρχεται από την χάρη της ανώτερης δύναμης και είναι πραγματικά ένα θαύμα. Θυμάμαι τον πρώτο μου συντονισμό. Όταν πρώτα άκουσα για το Reiki και έμαθα ότι λαμβάνεται μέσω συντονισμών, ήμουν και εγωιτευμένος αλλά και σκεπτικός. Αναρωτιόμουν αν ο συντονισμός δημιουργούσε κάποια πραγματική αλλαγή στο ενεργειακό σύστημα κάποιου ή αν ήταν ένα κενό τελετουργικό το οποίο δίνει την άδεια για να χρησιμοποιηθεί η θεραπευτική ενέργεια από κάποιον που την έχει ήδη. Γνώριζα ότι οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν κάποιες θεραπευτικές ικανότητες και αν πιστέψουν μπορούν να θεραπεύσουν λόγω του τελετουργικού και έτσι θα έχουν περισσότερη αυτοπεποίθηση και μεγαλύτερη αποδοχή όταν προβαίνουν σε θεραπείες. Επειδή είχα προηγούμενη εμπειρία με μεταφυσικούς δασκάλους, η θέση μου είναι να μην δέχομαι τόσο απλά κάτι που μου λένε ότι είναι αλήθεια, αλλά να μαθαίνω γι' αυτό μέσα από την εμπειρία και να το κάνω δικό μου μέσα από τη δική μου κατανόηση. Ήξερα ότι ήταν σημαντικό να κάνω το ίδιο με το Reiki από τη στιγμή που η εγκυρότητα των συντονισμών ήταν στο κέντρο της αξιοπιστίας του Reiki. Έτσι όταν έπαιρνα το συντονισμό, ηρέμησα στις σκέψεις μου και καθάρισα την άβρα μου και έγινα ένας απλός παρατηρητής κοιτάζοντας μέσα μου και εστιαζόμουν στο τι αισθανόμουν κατά τη διάρκεια του συντονισμού. Όταν ο δάσκαλός μου με πλησίασε και άρχισε το συντονισμό, είδα αμέσως και αισθάνθηκα ένα ρεύμα ενέργειας να κατεβαίνει από το τσάκρα της κορώνας και να φτάνει στο τσάκρα της βάσης μου. Μετά ήλθε στην καρδιά μου και βγήκε από εκεί σαν μία έκρηξη. Μπορούσα να δω μικρούς, λαμπερούς κύκλους να ξεπηδούν από την καρδιά μου, καθώς σκέφτηκα ότι κάτι ζεστό έσπασε ένα μπλοκάρισμά μου και το πέταξε έξω από το τσάκρα της καρδιάς μου. Όταν παρατήρησα αυτό να συμβαίνει, γνώριζα ότι το Reiki βασίζεται σε μία ενεργειακή μεταβολή και ότι αυτό ήταν αληθινό. Μια αίσθηση σεβασμού για το Reiki και για το δάσκαλό μου με πλημμύρισε και ήμουν πολύ εντυπωσιασμένος, καθώς δεν είχα τέτοια εμπειρία ποτέ πριν. Η εμπειρία μου αυτή είχε μια πολύ ψηλή δόνηση που όμοιά της δεν ξαναέζησα σε οποιοδήποτε άλλο ενεργειακό σύστημα που ήμουν εκπαιδευμένος πριν. William Leerand από το βιβλίο του The Reiki Touch. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Θα μπορούσατε να παρακολουθήσετε μία ολόκληρη σειρά από βίντεο που έχουν σχέση με το Reiki και με άλλες θεραπευτικές τεχνικές μέσα στο κανάλι μου στο YouTube, στην λίστα με τα βίντεο που ονομάζεται Ενεργειακή Θεραπευτική. Ο σχετικός σύνδεσμος
θα αναρτηθεί στην περιγραφή κάτω από αυτό το βίντεο που μιλώ αυτή τη στιγμή. Για να βρείτε το κανάλι μου στο YouTube, δεν έχετε παρά να επισκεφτείτε το YouTube και να πληκτρολογήσετε στην αναζήτηση Κατερίνα Κωστάκη. Ή μπορείτε να πληκτρολογήσετε μέσα στην αναζήτηση του Google www.youtube.com/user Κατερίνα Κωστάκη 1966.